Γεια σας παιδιά, Captain Alex εδώ και σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι που είναι στο κινητό. Δεν θυμάμαι το παιχνίδι πως λέγεται, θα το βλέπετε εδώ στην εικόνα. Και ναι, και τώρα περιμένετε λίγο, αυτός είναι ο χαρακτήρας μου. Λοιπόν, έχω και αυτόν το χαρακτήρα που τον αγόρασα με κλειδιά. Και ναι, έχω και το Ninja. Λοιπόν, ας αγοράσω και αυτό. Καλά είμαι. Ήταν η αδελφή μου τώρα. Εντάξει, μωρό είναι, δεν καταλαβαίνει. Ας πάρουμε και αυτό. Έχω και το χοντρό που τον έπαιρνα συνέχεια παλιά. Λοιπόν, πάρουμε και αυτή. Είναι πάρα πολύ καλή. Με αυτόν θα πάμε να τρέξουμε. Λοιπόν, τώρα θα δείτε και τι έχω. Αυτό όχι. Αυτό είναι καινούριο. Αυτό και αυτό. Τελικά καλό είναι. Εγώ πάω με ένα άλλο, περιμένετε, που είναι το δικό μου. Πάω και με αυτό, αλλά πιο πολύ πάω. Πού είναι τώρα? Και με αυτό πηγαίνω. Με αυτό πηγαίνω. Το πάμε. 1, 2, 3. Φύγαμε. Λοιπόν, αυτό θα είναι το part 1 από βίντεο. Θα ξανακάνω τέτοιο βίντεο. Από ό,τι βλέπετε δίπλα είναι το σκορ μου. Φυσικά είναι άλλος αυτός. Υπάρχει και σε Facebook, να μπείτε και να παίξετε. Αυτό που ακούσατε είναι η ντουλάπα της αδελφής μου που παίρνει τα ρούχα της. Και ναι, παίζουμε εδώ. Μαγνήτη κιόλας. Έλα ρε, εντάξει, ένα κλειδάκι. Παναγία μου. Παναγία μου. Τελείωσε. Πάμε με αυτό. Ouch. Είδε. Μπαμ. Αυτό μου αρέσει επειδή πάει και γρήγορα. Το δεύτερο αγαπημένο μου πράγμα. Έλα. Τελείω το πήγαμε. Ούλε. Φυσικά περιμένετε λίγο. Και ναι, μπήκαμε στο παιχνίδι. Όλε. Εντάξει. Αυτή η αδελφή έχει πλάκα. Μη μιλάς. Σκάσε. Out. Είναι 3 χρονών. Εντάξει, μωρό. Ουί. Έτσι. Μπαμ. Το Minecraft το επεισόδιο 1 δεν το τελείωσα, θα ξανακάνω, απλά δεν είχα όρεξη, δεν είχα τίποτα, δεν μπορούσα γιατί κάτι έπαθε το κινητό μου. Αλλά τώρα είναι εντάξει. Όχι! Ναι, ξέχασα. Αυτό το πράγμα ξέχασα. Πάμε στο άπειρο και... Oh my god. Φύγε ρε, φύγε. Oh no.
το χτυπιέσαι με αυτό το πράγμα δεν πεθαίνεις κατευθείαν. Έλα, όλα ρε, στο τέλος. Τι? Εντάξει. Λέει χαμηλώσε τη μουσική. Αυτό η αδελφή μου με το ζόρι το κατάλαβε και το έπαιξε και με πήγε σε ένα πολύ καλό σκόρ. Βασικά εγώ το πήγα λίγο παραπάνω. Περιμένετε λίγο. Και ναι, τώρα παίζουμε. Και ξεφορτώθηκα την αδελφή μου. Αλλά είναι ακόμη έξω. Δεν είναι το πρόβλημα. Τι? What the fuck? Μου τελείωσε. Βρουμ. Έλα ρε μαλάκα. Τώρα το. Βρουμ. Τώρα για να σε ζούμε. Μπράβο. Άντε ρε. Τι πας με παιδιά. Φύγε. Άντε για πήγαμε στα 1000. Και οπότε πάμε γιολό. Έλα ρε μαλακά. Ήθελα να πηδήξει και δεν πηδήξει σωστά. No. Πάμε άλλο ένα. Πάρ' το μαγνητάκι σου. Αυτό είναι έπαιξα πάρα πολύ. Μ' άρεσε. Και χάρηκα που τον πήρα. Επειδή είμαι YouTuber και μου τα έδωσαν αυτά. Θα μου δώσουν και άλλα κλειδιά επειδή είναι λίγα αυτά. Μου είπαν ότι θα σου δώσουμε λίγα για να κάνεις το βίντεο. Και ναι, αυτά. Και τώρα πάμε... παραλίγο. Καλά. Έτσι. Όχι μαγνήτη, όχι. Μπαμ. Πάρε τα 2 επί. Ναι, εκεί βλέπετε ότι λέει 6 επί. Το πριν έλεγε 3 επί. Και τώρα που πήρα τα 2 επί, τώρα είναι 6. Καλά, πολύ μαθηματικά δεν μπορώ. Πάρε το καλύτερο πράγμα. Καλά, είδα τα λεφτά κάτω. Ναι. Το 1 ευρώ που πήρα. Χαχα. Ναι, έχω τα παπουτσάκια της αλήθειας. Νταμ. Έχω τα παπούτσια της αλήθειας. Όχι. Ήρθε η ώρα να... ξέρεις κάτι. Πάρε 10. Έτσι για το γιόλο μας. Μπαμ. Έτσι ρε. Έτσι. Ωραία φίλε. Πήγε να μου βγει ψυχή εκεί σαν τρένια. Περιμένετε λίγο. Και ναι. Μπαμ! Πέρασα ένα πριν. Πέρασα το σκορ. Και πάμε κοντά σε 10.000 ευρώ. Είναι πολύ κακό ρε, μα δεν πάμε.
Ο αστυνόμος είναι hacker, hacker είναι. Κάποιος hacker. Όχι! Όχι, σβήσε! Να! Τώρα εγώ έφταιγα. Ω Παναγία. Ω Παναγία βοήθα. Μπαμ! Να. Τέλειο μπάσταρδε. Ω! Τι κάνει ρε αυτός κάνει παρκούρ στα κτίρια ρε. Ναι, ο σούπερ παρκούρ. Φύγε. Δεν φταίω εγώ. Δεν γαμιούνται τα. Θα μου δώσουν κι άλλα επειδή είμαι YouTuber. Αλλά έχω μόνο 2 subscribers. Έχω 300 κάτι κλειδιά. Μπαμ, έτσι μαλάκα. Να με φοβάστε. Όχι, έχω το πίδημα. Πίδα. Έλα ρε μαλάκα. Το τέτοιο ήθελα. Μπαμ, για να σε δούμε για. Ρε, το πατούσα και αρχίδια. Το έκανε για να πάρω ένα. Πάρε λίγο να πεθαίνω. Τι έγινε? Ούτε εγώ δεν ξέρω, δεν μου έχει ξαναβγεί. Σκάσω όλα μου βίντεο από Minecraft. Έτσι. Θα κάνω επεισόδιο Minecraft, αλλά αυτή τη φορά online. Επειδή κάτι έπαθε το κινητό μου και το Part 1 θα το βγάλω. Πόρε, είχατε και αγωνία. Ως κάποιος είχε αγωνία, ο κανένας. Πολύ καλά. No! Όχι! Γαμώ την καταδίκη μου. Πίδα ρε γαμώ το πίδα! Δεν βλέπω καλά. Οκ, τελείωσε. 1000. Οκ. Και αυτή η βλακία που δεν τη θέλω. Οκ. Και ένα σκορ. Οκ. Τόσο καλά. Οκ. Δεν έχει το ίντερνετ, δεν έχει το 3. Again. Και τώρα δίδαμε. Είμαι σε αυτό, είμαι 1, 2, 3. Είμαι τελευταίος. Όχι full τελευταίος. Τελευταίος είναι ο Σπήλιος. Oh my god! Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Να κάνετε ένα like και subscribe. Αυτά, αντί για...